Σήμερα είμαι καλεσμένη στο Μαζού και θα σε πάρω μαζί μου. Το πρώτο πιάτο που θα δοκιμάσω σήμερα είναι η σαλάτα με τα ντοματίνια, τραγανό κουλούρι, καβουρδισμένο σουσάμι και φέτα. Γενικά λατρεύω τα ντοματίνια, οπότε δεν γίνεται να μην μου αρέσει. Έχει και κάποια λουλουδάκια επάνω. Θα φάω και ένα λουλουδάκι. Είναι πάρα πολύ δροσιστική για το καλοκαίρι και νιώθεις πολύ όμορφα το σουσάμι. Αν έρθετε τώρα που καλοκαιριάζει στο Μαζού, να τη δοκιμάσετε σίγουρα. Το δεύτερο πιάτο που θα δοκιμάσω σήμερα είναι η βελουτέ σούπα με γλυκοπατάτα, καρότο, τζίντζερ και τραγανό προσούτο. Πραγματικά ανυπομονώ να δοκιμάσω αυτό το ρεκτικό. Είναι πεντανόστιμο και σου αφήνει μια πολύ όμορφη γεύση στο τέλος. Καταπληκτικό. Τώρα θα βάλω και λίγο τραγανό προσούτο στην μπουκιά μου, γιατί πρέπει να δοκιμάσω όλες τις γεύσεις μαζί. Νομίζω είναι αυτό που χρειαζόταν, είναι καταπληκτικό. Και πάμε και στο κυρίως μας, ριζότο λαχανικών και μανιταριών. Ανυπομονώ πραγματικά. Δείτε πόσο όμορφα το έχουν κάνει staging στο πιάτο. Λατρεύω γενικά το ριζότο μανιταριών, αλλά το συγκεκριμένο έχω πάθει πλάκα. Και τώρα θέλω να δοκιμάσω αυτά εδώ. Και θα κάνω ολοκληρωμένη μπουκιά. Ναι, θα πάρω 10.